νέοι διορισμοί σε όλο το δημόσιο, με το δεύτερο πανελλήνιο γραπτό διαγωνισμό του ΑΣΕΠ. Μετράμε αντίστροφα για τις νέες εξετάσεις που συμμετέχουν όλα τα πτυχία ΑΕ-ΤΕΗ. Ποια είναι όμως τα μαθήματα εξέτασης με βάση το πρόσφατο ΦΕΚ? Μάθημα Α, που είναι η γενική θεωρία, και μάθημα Β, που είναι οι δεξιότητες και η εργασιακή αποτελεσματικότητα. Πώς θα πετύχεις τις εξετάσεις όπως έκαναν 15.000 υποψήφοι στον πρώτο διαγωνισμό του ΑΣΕΠ? Μα φυσικά με το GoLearn, τον μεγαλύτερο εκπαιδευτικό οργανισμό στην Ελλάδα για προετοιμασία και μοριοδότηση ενηλίκων και το δημόσιο. Γιατί? Πολύ απλά. Το GoLearn είχε τις περισσότερες επιτυχίες στον πρώτο πανελλήνιο γραπτό διαγωνισμό, πάνω από 6.000, αλλά και τον πρώτον με βαθμολογία 90,75. Ασκήσεις τις οποίες εξασκήθηκαν οι εκπαιδευόμενοι του GoLearn έπεσαν με ελαφρές παραλλαγές στις εξετάσεις. Με το GoLearn κλειδώνεις διορισμό. Είναι η μόνη εξαποστάσεως προετοιμασία που τελεί υπό την εποπτεία καθηγητή δημόσιου πανεπιστημίου. Κάνε το πρώτο βήμα προς την επιτυχία τώρα.